Πάμε να δούμε λίγο, έχουμε κάποια μηνύματα. Βασίλης Παρασίδης από το Μόναχο. Χαίρετε κύριε Καλεντερίδη από το Μόναχο. Μα είναι πασιφανές πως υπάρχει υπόγεια συνεννόηση μεταξύ ελληνόφωνων κυβερνήσεων Ελλάδας και Κύπρου για υποταγή στην Οθωμανική κυριαρχία. Εξαιτίας των ελληνικών παθογενειών που συμβαίνουν εδώ και 50 χρόνια, αναγκαστήκαμε να μεταναστεύσουμε, προσφέρουμε τις γνώσεις μας και την ευφυΐα μας, τη δική μας και των παιδιών μας στις ξένες χώρες, αλλά η καρδιά μας έχει μείνει πίσω στα χώματα τη δύσμερης αυτής πατρίδας. Κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, αλλά η μελαγχολία για την Ελλάδα είναι μεγάλη, καθώς κάθε μέρα μας αφήνει και μια πίκρα στην ψυχή. Γεια σου Βασίλη Παρασίδη, χαιρετίας ο Μόναχων. Εδώ ο Team του Μπού, έτσι ονομάζεται. Κύριε Καλεντερίδη, δεν λέτε όμως τι πρέπει να γίνει στην Κύπρο. Προσωπικά πιστεύω ότι η μόνη ρεαλιστική λύση είναι ο εδαφικός συμβιβασμός. Να δώσουν οι Τούρκοι εδάφη στην Κυπριακή Δημοκρατία από αυτά που κατέχουν και σαν αντάλλαγμα η Τουρκία να κρατήσει τα υπόλοιπα εδάφη. Έτσι λύνονται τα προβλήματα εισβολής και κατοχής. Αυτό το έτσι λύνονται δεν το καταλαβαίνω. Είπαμε την άποψή σου, να σου πω τι έγινε στο Αρτσάχ, στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Το 1992-1993 οι Αρμένοι, που δεν είναι ίδια τα θέματα, κατόρθωσαν να εκδιώξουν τα αζέρικα στρατεύματα και από τον Ναγκόρνο Καραμπάχ αλλά και εκτός Ναγκόρνο Καραμπάχ. Κατέλαβαν δηλαδή περιοχές που ήταν καθαρά αζερικές και κατοικούνταν από Αζέρους, οι οποίοι οι άνθρωποι προσφυγοποιήθηκαν, έγιναν πρόσφυγες. Μάλιστα λένε οι Αρμένοι ότι θα μπορούσαμε να φτάσουμε μέχρι τον Μπακού. Δεν είχαν στρατό τότε οι Αζέροι. Ήταν διαλυμένο σωματείο. 30 χρόνια πέρασαν. Οι Αζέροι δεν σκέφτηκαν αυτό. Παιδιά, εντάξει, δώστε μας κάτι να κάνουμε ειρήνη. Προσέξτε. Και μια περιοχή που είχε αυτονομία επί Σοβιετικής Ένωσης. Τι έκαναν οι Αζέροι μαζί με τους Τούρκους? 30 χρόνια προετοιμάστηκαν στρατιωτικά, έκαναν και συμμαχία οι Αζέροι και με τους Ισραηλινούς και με τους Τούρκους και πήραν και τα εδάφη που τους είχαν πάρει οι Αρμένοι πίσω, πήραν πίσω και ολόκληρο τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, έκαναν και εθνοκάθαρση 120.000 ανθρώπων, δεν ξέρω αν έχουν μείνει 1.000 άτομα εκεί πέρα, τους διώξαν όλους. Άρα, πού τη βρήκες εσύ τη συνταγή, δίνουμε έδαφος ελληνικό και το υπόλοιπο ας το κρατήσουν οι Τούρκοι? Ορίστε, τη συνταγή μας την δίνουν οι Τούρκοι. Απλά δεν υπάρχουν οι ΣΕΦ να την εφαρμόσουν εδώ, διότι εφαρμόζουν άλλα. Άρα προετοιμάσου, διώξε τον εισβολέα και απελευθέρωσε τα εδάφη. Αυτή είναι η συνταγή. Ο Σόκερμαν. Αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, το έχετε αναφέρει πολλάκις ότι η κατάσταση στην Ίσο Κύπρο άρχισε να έχει ενδείξεις πρώτου 1974. Όσον αφορά το σήμερα, η εισρωή χιλιάδων μουσουλμάνων στις ελεύθερες περιοχές θα είναι όσοι νέοι αδελφοί της Τουρκίας που πρέπει να προστατευτούν από τους Ελληνοκύπριους που θα τους αδικήσουν, θα τους εκδιώξουν, η αφορμή πάνω στην οποία θα στηθεί το νέο αφήγημα της Τουρκίας περί νόμιμης παρέμβασης στις ελεύθερες περιοχές. Και εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα. Εάν η Ελλάδα με τις ίδιες απειλές όπως και τότε θα μπορέσει να έρθει στο νησί, πολύ φοβάμαι ότι παρά τη μερική αντίσταση της εθνικής φρουράς, το σχέδιο της Τουρκίας για μερική κατάληψη και νέων εδαφών και επιστροφή τους μόνο με λύση 2 κρατών θα είναι περίπατος. Ελπίζουμε ότι με τις υπάρχουσες καλύτερες συνθήκες επικοινωνίας, σήμερα η Ελλάδα θα φροντίσει εκ των προτέρων για ένα τέτοιο σενάριο, ώστε να μην έχουμε επανάληψη δυσάρεστων εξελίξεων. Δεν δείχνει κάτι τέτοιο προς το παρόν, μήπως έχουμε ήδη αργήσει, τι λέτε? Ακούστε, για την κατάσταση που επικρατεί στην εθνική φρουρά δεν είναι δουλειά μου να σας πω. Εγώ έχω να σας πω το εξής, ότι όταν υπηρετούσε εκεί ο Ηλίας Λεοντάρης, χρόνια πολλά Ηλία, ως διοικητής της εθνικής φρουράς, επίτιμος διοικητής της στρατιάς στην Ελλάδα και επίτιμος αρχηγός της εθνικής φρουράς, καθίσαμε κάτω, είπαμε ότι έπρεπε να πούμε και εκεί κάτι τέτοιο δεν φαίνεται, ότι θα μπορούσαν να πάρουν εδάφη οι Τούρκοι.
επαναλαμβάνω, υπάρχουν κάποια προβλήματα, δεν είναι δικιά μου θέση να τα πω, αλλά οι Τούρκοι δεν μπορούν να κάνουν περίπατο. Μπορεί να γίνει και το αντίθετο, ξέρετε. Και το αντίθετο. Γι' αυτό λοιπόν μην είμαστε απαισιόδοξοι και ασφαλώς θα επιθυμούσα να λειτουργεί το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, κάθε χρόνο να γίνονται οι ασκήσεις Νικηφόρος και Τοξότης, να ξέρουν και οι επιτελείς και οι διοικητές του σχηματισμού και οι διοικητές των μονάδων ή των οι κυβερνήτες των πολεμικών πλοίων ποια είναι η αποστολή τους υπό τύπον άσκησης, ποιες είναι οι δυνατότητές τους, να βελτιώνονται κάθε χρόνο, ούτως ώστε να είμαστε έτοιμοι αν χρειαστεί. Ήταν έγκλημα και συνεχίζει να είναι έγκλημα το γεγονός ότι δεν ενεργοποιείται το κλινικά νεκρό ή τέλος πάντων σε κόμμα δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου.